Μια παλιά ιστορία των Εβραίων, την ξέρετε κι εσείς από μικρά παιδιά. Λέει πως χτίζαν ένα πύργο για να ανέβει κι απ' τα ουρανιά πιο ψηλά. Μας το ριχτίστες εργολάβοι, ο βασιλιάς, οι υπουργοί κι οι σκλάβοι. Δεν αν είχανε σκοπό τους να ανεβούνε πιο ψηλά κι απ' το Θεό τους. Εκεί δούλευαν νύχτα μέρα κι ανεβαίναν όλο πιο ψηλά. Μα όλα σταματήσαν ξάφνου, χάος γινόταν μέσα στα γιάπια. Μας το ριχτίστες εργολάβοι, ο βασιλιάς, οι υπουργοί κι οι σκλάβοι. Ο καθένας με τη γλώσσα τη δικιά του προσπαθούσε να μηνθεί τα μερτικά του. Κι έτσι σκόρπισαν κι αφήσανε τον πύργο να ρημάζει στην παλιά τη Βαβυλώνα. Μα τι κρίμα βλέπω να τον συνεχίζουν κάποιοι άλλοι στο δικό μου τον αιώνα. Είναι μας το ριχτίστες εργολάβοι, ο βασιλιάς, οι υπουργοί κι οι σκλάβοι. Και να έχουνε σκοπό τους να ανεβούνε πιο ψηλά κι από το Θεό τους. Είναι μας το ριχτίστες εργολάβοι, ο βασιλιάς, οι υπουργοί κι οι σκλάβοι. Κι ο καθένας με τη γλώσσα τη δικιά του προσπαθεί να αμυνθεί τα μερτικά